Είσαι εντάξει? Δεν χτύπησες πουθενά? Άκουα. Αναρωτιέμαι αν ακυρώσαν τη σημερινή συναυλία. Λυπάμαι πραγματικά για όλους. Τι συμβαίνει εκεί μέσα? Ρούμπι, μείνε πίσω. Ρούμπι. Ο χορός στο φεστιβάλ του σχολείου σου ήταν φοβερός. Άκουα, θα γίνεις ηθοποιός? Αναρωτιέμαι, τι είδους ενήλικες θα γίνετε όταν μεγαλώσετε? Και θέλω πραγματικά να είμαι εκεί να σας βλέπω να μεγαλώνετε. Πρέπει να σας πω και αυτό. Ρούμπι, άκουα. Σας αγαπώ. Συγγνώμη που άρχισα τόσο καιρό. Αυτά τα λόγια μου δεν είναι σε καμία περίπτωση ψέματα. Όχι.